σχολικές μονάδες, οργανώνει την επιμόρφωσή τους, την επιμόρφωση των εκπαιδευτικών, γίνεται πεδίο ανταλλαγής απόψεων και ιδεών και εμείς το ζήσαμε τα δίκτυά μας αυτό και φυσικά φέρνει σε συνεργασία την τοπική κοινωνία και όλους τους εμπλεκόμενους φορείς. Άρα αυτό που περισσότερο στην εκπαίδευση άποψή μου είναι που υπάρχει ανάγκη είναι ενώ υπάρχει το γόνιμο πεδίο που μπορεί να δημιουργήσει, αν το οργανώσεις και το δικτυώσεις όλο αυτό, μπορεί να γίνει πάρα πολύ δημιουργικό και πολύ σπουδαίο. Να σας παρουσιάσουμε τώρα τα δίκτυά μας. Αρχικά είχαμε μία εξέλιξη στη διαδρομή, ξεκίνησε κοινό δίκτυο, η πρωτοβάθμια και η δευτεροβάθμια, με τον τίτλο «Σχολική λαχανόκηπη καλλιεργώ μέρος της τροφής μου». Για λόγους διοικητικούς, θεσμικούς και αυτό προέρχεται από τη δική μου διεύθυνση από την πρωτοβάθμια και ο λόγος είναι ότι υπήρχε πολύ μεγάλο ενδιαφέρον συμμετοχή μέσα στο τοπικό δίκτυο, δηλαδή μη προστροκόμενο όλη αυτή τη διάθεσή τους και επειδή σύμφωνα με το νομοθετικό πλαίσιο υπάρχει δυνατότητα εμπλοκής στα τοπικά δίκτυα μέχρι 30 σχολικών μονάδων κατά τη διάρκεια της τριετίας. Εμείς είχαμε ξεκινήσει την πρώτη χρονιά με 25 σχολεία, άρα καταλαβαίνετε ότι τα 25 είχαμε φτάσει ήδη στα 50. Δεν μπορούσαμε σε αυτό το πλαίσιο να κινηθούμε με το τοπικό δίκτυο σε συνεργασία με τη δευτεροβάθμια. Έτσι, τα κάναμε δύο μικρά δικτυάκια, ο σχολικός κήπος των χρωμάτων και των αρωμάτων και η σχολική λαχανόκηπη, αλλά κυρίως όμως κινηθήκαμε, ήταν σαν να ήταν ένα κοινό δίκτυο και κινηθήκαμε με κοινές δράσεις και έτσι εξελίχθηκαν τα δίκτυα. Γιατί